Γεια σας, ονομάζομαι Γιάννος Χαραλαμπίδης και σήμερα θα σας δείξω την άσκηση λάντζες ή προβολές στα ελληνικά. Για αρχή στεκόμαστε με τα πέλματα στο πλάτος των ώμων και φέρνουμε το ένα πόδι μπροστά να στηρίζεται σε ολόκληρο το πέλμα, ενώ το πίσω πόδι να στηρίζεται μόνο στα μετατάρσια. Και τα δύο πόδια πρέπει να σχηματίζουν 90 μοίρες όταν είμαστε στην κατώτερη θέση της κίνησης. Το πίσω γόνατο δεν ακουμπάει το έδαφος, τα χέρια βρίσκονται στη μέση προαιρετικά, ο κορμός ίσιος, το βλέμμα μπροστά, οι ώμοι πίσω. Προσέχουμε το γόνατο να μην κλείνει προς τα μέσα, πρέπει να κοιτάει ευθεία και να μην ξεπερνάει τις μύτες. Επίσης, αν θέλουμε να ενεργοποιήσουμε περισσότερο τον τετρακέφαλο, πρέπει να είμαστε τελείως όρθιοι και κάθετοι με το έδαφος. Ενώ αν θέλουμε να ενεργοποιήσουμε περισσότερο το γλουτιαίο, σκύβουμε λίγο προς τα μπρος, με το στέρνο να κοιτάει το έδαφος και εκτελούμε. Διάφορες παραλλαγές της άσκησης είναι να βάλουμε βάρος με αλτήρες ή μπάρα, βάλουμε το μπροστινό πόδι σε κάποιο ύψος ή το πίσω.